Ναι, καλά, βλέπεις, έχω πίσω μου τον πίνακα. Οι παλιοί σίγουρα το θυμούνται. Ο λόγος που τον έφερα πάλι είναι γιατί θέλω να δούμε τη σύνδεση του αντικεραυνικού SPD. Οπότε πάμε να δούμε πώς συνδέεται και να πούμε και 2-3 βασικά πράγματα που πρέπει να προσέχουμε κατά τη σύνδεσή του. Αφορμή για αυτό το βίντεο έχουν γίνει τα πολλά αντικεραυνικά που έχω δει, τα οποία είναι λάθος τοποθετημένα και συνδεδεμένα στον πίνακα. Και δυστυχώς οι άνθρωποι νομίζουν ότι έχουν αντικεραυνική προστασία, ενώ τελικά δεν έχουν τίποτα. Έχω δει αντικεραυνικά τοποθετημένα μετά από ρελέ, έχω δει αντικεραυνικά τοποθετημένα σε επιμέρους κυκλώματα μετά από 10-16 ασφάλεια, ας πούμε, για να και καλά προστατεύσουν το συγκεκριμένο κύκλωμα. Οπότε πάμε λίγο να τα βάλουμε σε μια σειρά να δούμε πώς πρέπει να είναι σωστά τοποθετημένο το αντικεραυνικό και τι πρέπει να προσέξουμε. Όσο αφορά τη σύνδεση του SPD, πρέπει να προσέξουμε δύο πράγματα. Το πρώτο πράγμα είναι ότι πρέπει να ασφαλίζεται. Και το δεύτερο πράγμα είναι ότι το συνολικό μήκος των καλωδίων που θα χρησιμοποιήσουμε μέσα στον πίνακα για τη σύνδεσή του δεν πρέπει να ξεπερνάει τους 50 πόντους. Αυτά τα δύο πράγματα μπορεί κάποιοι να τα βλέπουν ως λεπτομέρειες, όμως είναι πάρα πολύ σημαντικά να τα προσέξουμε για τη σωστή σύνδεση του αντικεραυνικού. Οπότε αρχικά ξεκινάμε από το πού τοποθετούμε το αντικεραυνικό μας, το SPD. Το τοποθετούμε ακριβώς μετά την γενική ασφάλεια. Το SPD πρέπει να προστατεύεται. Δεν τοποθετείται μετά το ρελέ, ούτε σε κάποια από τα επιμέρους κυκλώματα. Τοποθετείται μετά από τη γενική ασφάλεια. Τώρα, όσο αφορά τη σύνδεσή του, θα μιλήσουμε μόνο για τη γείωση σε αυτό το βίντεο για να μην βγει τεράστιο. Αυτό που μας ενδιαφέρει στο αντικεραυνικό είναι το παροχικό καλώδιο της γείωσης να το φέρουμε πρώτα κατευθείαν στο αντικεραυνικό. Και από το αντικεραυνικό μετά να φύγουμε και να πάμε και να ανεβούμε πάνω στην μπάρα γειώσεων. Και σίγουρα τα καλώδια, επειδή το έχουμε δει και αυτό, εάν εδώ ερχόμαστε με 10 καλώδια, για παράδειγμα, ή 16, αν η παροχή μας δηλαδή είναι 10 ή 16, με το ίδιο καλώδιο συνεχίζουμε και πηγαίνουμε και στην μπάρα γείωσης. Αν είχαμε 10 δηλαδή, με 10 θα συνεχίσουμε. Αν είχαμε 16, με 16 θα συνεχίσουμε. Δεν λέμε, εντάξει μωρέ, δεν πειράζει, γείωση είναι από 10 να το κάνουμε 6 ή από 16 να το κάνουμε 10, επειδή έτσι μας βολεύει, επειδή δεν έχουμε άλλα καλώδια ή οτιδήποτε. Τώρα, από εκεί και πέρα, εάν η παροχή μας δεν έρχεται κοντά στα αντικεραυνικά, σε περιπτώσεις που έρχεται από πάνω, ας πούμε, δηλαδή να είναι εδώ. Εάν η παροχή μας είναι εδώ, πάλι εμείς πρέπει να κάνουμε όλο αυτό το πράγμα και να φέρουμε τη γείωση στο αντικεραυνικό. Όμως, σε αυτή την περίπτωση, καλό είναι να τοποθετήσουμε μία κλέμμα ράγας, να φέρουμε τη γείωσή μας εδώ, την κεντρική, και από εδώ να πάμε στο αντικεραυνικό και από εδώ μετά να ανεβούμε ξανά πάνω στην μπάρα γειώσεων. Εντάξει, έγινε λίγο μπάχαλο, αλλά νομίζω έχεις καταλάβει την ουσία. Επίσης, υπάρχουν περιπτώσεις που αν μας δίνεται δυνατότητα με βάση τον πίνακα που έχουμε, να μεταφέρουμε την μπάρα γειώσεων κάτω χαμηλά, κοντά στο αντικεραυνικό, οπότε να μειώσουμε ακόμα περισσότερο την απόσταση, έτσι ώστε να έρχεται η παροχή μας από εδώ, να έρχεται η παροχή κατευθείαν στο SPD και από το SPD κατευθείαν στην μπάρα γειώσεων. Μπορεί στο σχέδιο να έγινε λίγο μπάχαλο εδώ πέρα με τις ζωγραφιές, αλλά νομίζω έχεις καταλάβει. Βέβαια, υπάρχουν και άλλα πράγματα που πρέπει να προσέξουμε στο SPD, όπως για παράδειγμα τα καλώδια, τα παροχικά, τέλος πάντων, να μην είναι κοντά με τα καλώδια των κυκλωμάτων και πάει λέγοντας. Όμως, σαν βασική αρχή για τη σύνδεση του αντικεραυνικού, θέλω να μου κρατήσει αυτά τα πράγματα. Το αντικεραυνικό ότι πρέπει να προστατεύεται και ότι το συνολικό μήκος των καλωδίων να μην ξεπερνάει τους 50 πόντους. Και πάντα το καλώδιο της παροχής να έρχεται πρώτα στο αντικεραυνικό και από το αντικεραυνικό να πηγαίνει στην μπάρα. Και δεν αλλάζουμε τις διατομές των καλωδίων. Εάν η παροχή μας είναι 10 ή 16, με το ίδιο πηγαίνουμε, το ίδιο καλώδιο, την ίδια διατομή καλωδίου, πηγαίνουμε και στην μπάρα γειώσεων. Και μετά, βάζουμε τα καλώδια 2,5, 1,5, 6 κτλ. Των κυκλωμάτων στην μπάρα. Αλλά τα παροχικά μας από την παροχή στο SPD και από το SPD στην μπάρα, ίδιας διατομής καλώδια. Αυτά, ό,τι απορία έχεις εννοείται τη γράφεις από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.